Το Μαντρεπελάτο Όριουμ είναι ένα συμπληρωματικό μεταλλιζέ στούκο της οικογένειας Ραφαέλο. Οι αποχρώσεις που είναι διαθέσιμες είναι Μαντρεπελάτο Όριουμ χρυσό, ασημί, χαλκό. Για την εφαρμογή του Μαντρεπελάτο Όριουμ ακολουθούμε την ίδια διαδικασία των δύο πρώτων χεριών του Ραφαέλο Ντεκόρ στούκο. «15 με 20 λεπτά αργότερα ή 4 με 5 τετραγωνικά γίνεται το γυάλισμα στην επιφάνεια. Δεν πραγματοποιείται με ανοξίδωτη σπάτουλα, αλλά με ένα καθαρό βαβακερό πανί.